Καλύτερα του πήγε το ξόκο. Το μετράκια. Θέλω βοήθεια. Βάστα καλά, βάστα. Άσε κάμερα. Πάλι καλά που έρχεται την πάρει. Μιλάμε, δεν υπήρχε έτσι. Όξο. Πήραμε φαγητά, νερά, μαγειροτσικαλίσματα, τσικάμερες, ρούχα, δολώματα, άμα πάμε για μπαλάδες, και θέλουν τα στρώματα sleeping bag τη σκηνή μας, το στήσιμο του σκάφους. Καλά μην τα έχουμε πάρει, τα τεχνητά τα φτιάξα χτες, βενζίνη έβαλα, φορτισμένες μπαταρίες, φύγαμε. Πάμε. Με 8 βαθμούς. Τζακουμάκι το εργαλείο. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Πήγαμε σε 5, 4, 3, 2, 1.
τι έχει τραβήξει αυτό, Άντε με τη σειριά, πόσο ωραία φαίνεται. Σαλάχια. Τώρα ξεκινώντας το ψάρεμά μας, πάντα ανοίγω την εφαρμογή, αλλά την ανοίγω από τώρα, άσχετα αν πιάσουμε δεν πιάσουμε ψάρι. Παλιά την άνοιγα από όταν έπιανα ψάρι για να έχω καλά στατιστικά, τη 2 hook. Αλλά τώρα το ξεκινάω από τώρα, ώστε να κρατώ και τα στατιστικά όταν δεν πιάνω ψάρι, για να ξέρω τι μου φταίει, αν οι συνθήκες δεν ήταν καλές ή ας πούμε σε μια αλλαγή καιρού να δω ότι χτύπησαν τα ψάρια. Οπότε την ενεργοποιώ από τώρα και την αφήνω εκεί. Μόλις πιάσω ψάρι θα το χρησιμοποιήσω. Για δεν θα ανεβαίνει τίποτα. Εντάξει, δεν πειράζει, απλά λέω. Ένα θεμαντό. Που γίνεται φορμέ με τις βολές, με κούρασε, παιδιά, ένα ψαράκι. Μια στήρα. Και έπιασε και την πιο μικρή στήρα που έχω πιάσει εδώ πέρα. Καλά ξεκίνησε. Καλά δεν βρήκαμε, δεν σταματήσαμε στον τόπο. Την έσκασα την καημένη. Τελείως, δεν μπορεί να κουνήσει. Φοβερό. Να πιάσω στήρα πόσο καιρό, να ξέρεις. Δεν τις κυνηγάω γιατί τώρα έχουν πάθει αυτή την εγκεφαλίτιδα και αυτά. Και δεν θέλω ρε παιδί μου να τα ζορίζω τα ψαράκια. Λυπάμαι. Λέω αφού έχω και άλλες επιλογές, αλλά εντάξει. Μετά από τόσο καιρό μπορώ να πιάσω και εγώ κανένα, Έτσι δεν είναι? Αγαπημένο όκι. Λοιπόν, θα τη σκοτώσουμε. Τώρα πιάσαμε τη στήρα, τη βάλαμε στην εφαρμογή μας και είμαστε έτοιμοι για το επόμενο ψάρι. Απλά να μου κάνει τη χάρη να πάει στον πάτο. Έτσι να μου κάνει παιχνίδια. Αυτά τα παιχνίδια. Μιλάμε τώρα, δεν είμαστε ακριβώς. Έχει 45-55 πέφτει. Και φαίνεται λες και είναι... Βλέπουμε 55 μέτρα βάθος, ενώ είμαστε δίπλα στα 45. Εκεί που έχω πετάξει είναι τα 45 και θα πέφτουν προς τα βαθιά. Μιλάμε, κούρασε, Μπορώ να το παραδεχτώ αυτό. Έχω γίνει τελείως δεφορμέ. Εκεί που έβγαζα
3-4 ζωφούς συνεχόμενους, θα δεν μπορώ να βγάλω μια στηρούλα. Όχι δα. Όχι δα. Φίλε, έχει πολλά ψάρια κάτω. Έχει αρκετά ψάρια. Σηκωμένα ψάρια. Τώρα μπορεί να είναι, κοίταξε, 2-3 είναι μεγάλα ψάρια που έχουμε δει που είναι κίτρινες αψίδες. Τώρα αυτά τα κάποια πιο μικρά μπορεί να είναι και φαγκριά. Γιατί κάνει και φαγκριά εδώ. Θα είχα δείξει. Τώρα ετοιμαζόμαστε να πάμε στο δεύτερο σήκωμα. Στο πρώτο δηλαδή πήραμε μια στήρα με 3 σηκωματάκια εδώ. Θα δείξει. Να κάνει μπαμ. Μιλάμε το πόσο βία το παίρνει ζωφός είναι το πιο ωραίο από όλα. Κάνε ένα μπαμ εκεί το χτύπη. Έλα τιμή. Πρέπει να είναι στη ράκλα αυτό, Να τη στείλε πεντάρα. Δεν σου βάλε μια πεντάρα στήρα. Τρέμει το πόδι μου, Πού είναι το ψάρι μας? Να την κάτασπρη. Για βγάλει και την απόχεια από εκεί αν μπορείς. Πω, η αγωνία μου δεν παίζεται, κοίτα. Σου πάω εγώ στη ράκλα πως παλεύει. Αυτή η στήρα μάλιστα. Όχι αστεία. Εδώ μιλάμε. Κοίταξε, επειδή ξέρω ότι το κάνω να φαίνεται εύκολο, δεν είναι τόσο εύκολο. Ξέρεις γιατί την έπιασα? Γιατί έχω πάρα πολύ καιρό να ψαρέψω μαύρα ψάρια. Γι' αυτό. Απίστευτο ψάρι. Απίστευτο ψάρι. Μιλάμε τώρα για στηράκλα. Έρχονται στο κεντρικό Αγκίστρι. Ψαρούκλα. Ψαρούκλα, είχα καιρό να πιάσω μια τέτοια και μου τη χρωστούσε. Δεν ξέρω αν είναι πάνω από 5 κιλά, αλλά πάνω από 4,5 σίγουρα. Μπορεί να είναι και πάνω από 5. Ψαρούκλα. Ωραίο. Πάμε. Κοίταξε τη χελονίτσα, βγάζει και το κεφάλι της έξω. Δεν τη βλέπω, λες και έχει πολλά πράγματα πάνω της. Κοίτα πεταλίδες που έχει πάνω. Και αφού πιάσαμε τις δύο στήρες μας και δεν θέλουμε να πιάσουμε άλλα μαύρα για την ώρα, φτιάξαμε την καινούργια καθετή, παρόλο που έχουμε δει ότι δουλεύει αρκετά καλά. Δεν είναι το θέμα να μένει στάσιμο, ρε παιδί μου, να προσπαθούμε να τα βελτιώνουμε. Αυτό που είδαμε είναι ότι χρειάζονταν ένα τριστάρι στη μέση έξτρα και προσθέσαμε και ένα αγκιστράκι, 6 αγκίσια, γιατί είδαμε δεν κάνει διαφορά και ίσα ίσα όταν έχει αρκετά ψάρια και μικρά είναι καλύτερο. Οπότε τώρα πλέον οι καθετές θα βγαίνουν 6 αγκιστράκια και με ένα έξτρα τριστάρι στη μέση. Να σας δείξουμε τώρα και πώς δουλεύουνε. Έτοιμοι.
Σίγουρα θα γίνει κάτι. Πρέπει τώρα να περάσουμε από ένα σημείο που να μην τέτοιωνε. Να μην σκάσει το κύμα. Άντε. Τι βγάλαμε. Τη βγάλαμε καθαρή, φίλε. Μιλάμε και οι ματάρες που έβγαλε. Να ξέρεις. Όλα τα σενάρια είναι πιθανά. Καλώς, κοίτα, κοίτα, είναι πάνω τώρα, βλέπεις. Αυτό ήταν το χτύπημα του μπαλά. Να. Ω, καλώς. Γιατί σταματάει με το μολύβι, το παίρνει μαζί του. Πολύ δυνατά χτυπήματα, δηλαδή αυτό τώρα μπαλάς είναι μεγάλο ψάρι. Μπαλάδες έχει. Να δούμε τι μπαλάδες είναι. Τις βλέπω μεγάλους. Καλούτσικος ο πρώτος, ο δεύτερος είναι πιο ωραίος και ο τρίτος ακόμα πιο ωραίος. Οπ. Αυτός εξαιρετικό ψάρι. Κάτω στο στήξο εδώ πως βγαίνουν και στο πλάνο. Τώρα χαμηλώστε τα φώτα. Ρίξαμε εδώ σαν γίνει κομμάτι να δούμε τι γίνεται. Και στον πλάνο πιάσαμε κάτι, μπαλά κατά πάσα πιθανότητα. Όχι πολύ μεγάλο νομίζω. Αν και τώρα χτυπάει λίγο. Και στην καθετή πήρα μεγαλούτσικα ψαράκια νομίζω. Και συνέχεια πηγές πολλές. Εντάξει, το κομμάτι είναι 400 μέτρα και πέφτει 460. Από εκεί, ωραίο κομματάκι. Άμα είναι βλάχος ή πράγμα άλλο, βλάχος πρέπει να είναι. Για να δω, περίμενε. Πάντως μου το πήρε και είναι πολύ βαρύ τώρα. Αλλά δεν τραβά. Ωραία, βαρύ είναι. Κουράγιο. Ανδρέα, κουράγιο και εσύ τώρα το... Ναι. Κάτι το πήρε εκεί στο κατέβασμα, σου λέω. Τώρα είναι πολύ βαρύ, έτσι. Καμία σχέση με αυτά που μαζεύαμε. Πόσα μέτρα έχει το άλλο, ρε? Κάντε subscribe. Δεν μπορώ. Τι είναι αυτό που έπιασα τώρα? Ένα μπαλά φέρνω μεγάλο, αλλά τον έχω πιάσει από το πλάι. Γι' αυτό ζορίστηκα. Για να δω τι έχει το άλλο. Μη σε αφήσει καμιά έκπληξη. Ένα σκορπιδάκι έχει. Ναι. Για σούπα. Τι μου πες? Μάλιστα. Αυτό ήταν το ψάρι μας. Τι έπιασα τώρα? Να δω άμα είναι βλάχος, κάτσε. Ανεβαίνει, οπότε είναι μπαλάς. Πάλι μπαλάς με βρήκε για να με ταλαιπωρεί. Μα τώρα θα το μαζέψεις εσύ, Αντρέα, Θυμάσου. Αυτό είναι το γιατρικό άμα αγχώνεσαι, να ψαρεύεις. Πάμε να πάμε στα βαθιά για να μην πιάσουμε άλλα μαύρα.
Δεν στο είπα πριν μωρέ και σου λέω κάνε τσίκου τώρα. Σε λίγο το σηκώνω, παίξω μια καρδιά και το σηκώσω να δω. Μπαλά πρέπει να έχουμε καλό. Ο Μπακαγιάρος πιστεύω θα είχε σκάσει. Αλλά πρέπει να έχουμε καλό μπαλά ενώ μας τα έκοψε ο βλάχος, έτσι. Θα δεις τώρα δηλαδή ότι μάλλον έχουμε κομμένο παράμαλο. Ή κανένα βλαχάκι, δεν ξέρω τι είναι τώρα, δεν ξέρω. Να δω. Όχι, δεν είναι. Έλεγα για μεγάλη Ελλάδα. Τι να μας έχει το ψάρι, τι νομίζω. Πρέπει να σκάσεις όλες τις μπαλάς αυτή. Για να δούμε τώρα. Λοιπόν. Και κοίταξε, και είχε βραχώσει κιόλας, βλέπεις εδώ. Που είναι φθαρμένο, Ναι, είχε βραχώσει ο βλάχος εδώ. Εκεί εδώ μπήκε το στη έκοψε. γωνία, ναι. Ναι. Το λέμε. Και άνοιξε το αγίστρις. Και δεν ξαναπήγε η κουφάλα. Μπαλά πρέπει να πιάσει. Ο Αντρέας εδώ τραβάει, ο καημένος του έχουν βγει τα χέρια. Αντρέα, μπορεί να έχεις πιάσει κανένα βλάχο, Σιγά σιγά μαζί. Μη στα κόψεις κιόλας και εσένα. Ωραία, ναι, το φέρνει. Μεγάλο ψάρι, Αντρέα. Μπράβο, Αντρέα. Από εδώ, σιγά σιγά, φέρνε. Το καλύτερο, καταρχάς είναι 2 ψάρια. Ξεκινάμε από εκεί. Φέρνε. Όπα. Μπακαλιάρος και σκορπίδι. Πάντως τη σούπα την έχουμε φτιάξει ήδη. Και ο μπακαλιάρος, εμένα είναι από τα αγαπημένα ψάρια ο μπακαλιάρος, να ξέρεις. Μια χαρά. Δεν μου χτύπησε εδώ ρε φίλε το ψάρι, αλλά ήρθε πάνω τελείως. Δηλαδή, φαντάζομαι τι μου χτύπησε και λέω μου κόψε. Έτσι. Δηλαδή, με τη μία σκέφτηκα ότι μου κόψε, κοίτα. Αλλά μου φαίνεται ότι κολώνει το ψάρι, οπότε μπορεί να έχει κάνει μεγάλος καθαρομπαλάς. Χαλαρά. Δεν το ζορίζουμε τώρα. Να δούμε τι γίνεται. Να έρθει η καθετή πάνω. Του έχω πάρει 30 μέτρα. Απλά το πρώτο κεφάλι μου έκανε τρομερή εντύπωση γιατί είπα τάκοψε. Και λέω πως τάκοψε χωρίς δύναμη. Απλά ήρθε προς τα πάνω το ψάρι. Και τώρα θέλω να πάμε προς τα βαθιά λίγο. Γι' αυτό άφησα εδώ την ηλεκτρική και μπορεί να μου έχει βραχώσει και το ψάρι. Αν και δεν νομίζω. Γιατί έρχεται σχετικά γρήγορα. Αν δεν έχει... Πρέπει να... ή βραχώνει ή βραχώνει το ψάρι ρε φίλε. Δεν ξέρω αν βραχώνει ή όχι, αλλά... Ή απλά μπορεί να είναι και πολύ μεγάλο ρε φίλε και η ουρά του κάνει να είναι τώρα τραβάει. Είναι μεγάλο ψάρι. Απλά μπορεί να έχει βραχώσει το ψάρι τώρα. Ναι, αλλά πρέπει να πάμε μέσα λίγο προς τα βαθιά τώρα που μας πάει έτσι. Σιγά σιγά γιατί δεν το βλέπω να κουνιέται καθόλου τώρα. Εκεί τα βλέπεις να ακίνητο. Και πιστεύω ότι βραχώνει το ψάρι.
Νίκια πώς θα πάμε? Τώρα μας πάει το ρεύμα. Μόλις μας λείψει και αυτό θα μπορέσουμε να πάμε και λίγο πιο γρήγορα άμα θέλει. Μπλέξουμε εδώ πέρα το... Έχει ένα ψάρι τέρμα κάτω. Μάζευε, τύλιγε. Έχει ένα μπαλά μεσαίου μεγέθους. Πήγαινε εδώ δεξιά και φέρ τον από μπροστά. Καλός μπαλάς είναι. Απλά ξέρεις τι, θέλω να κάτσω εδώ, γιατί είναι κουραστικό αυτό το πράγμα τώρα εδώ και έχω και αγωνία. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί τώρα, γιατί δεν ξέρω και τι ψάρι είναι. Δεν ξέρω, βλάχος είναι γιατί βράχωσε 3-4 φορές. Αλλά στην αρχή, επειδή πήγε τελείως πάνω, δηλαδή μου χτύπησε το ψάρι και η πατάκοψε ρε παιδί μου. Και λέω, λες να είναι καμιά τούνα και να πήγε πάνω, ας τραβήξω 5-6 μανιβέλιες παραπάνω να δω τι γίνεται. Και τραβάω και είναι πάνω το ψάρι. Και μετά από λίγο ενώ έρχεται το ψάρι κάνει κάτι πολύ περίεργα κεφάλι και δυνατά, όπως κάνουν οι βλάχοι άγριοι. Κάποια στιγμή βράχωσε, που δεν το κάνουν οι άγριοι βλάχοι. Τουλάχιστον δεν μου συμβαίνει εμένα. Και το καταλάβαινε το ψάρι είναι εκτός ή κολυμπάει, γιατί καταλάβαινα την ουρά του. Και όταν βράχωνε δεν καταλάβαινα τίποτα. Μετά από 3-4 φορές που βράχωσε, ξεβράχωσε, λέω: μπορεί να κάνεις μεγάλος τόνος, κάνεις ξηφίας κάτι και ξέρεις, είχα τον όγκο του μόνο σαν βάρος. Οπότε μόνο με τον όγκο ήταν αυτό η μεγάλη αντιστόπωση και τώρα. Τώρα είναι σαν να σηκώνει το βυθό. Κάποια στιγμή μου τράβηξε πολύ λίγο το ψάρι, που πήρε 5 μέτρα και τώρα το έχω αφήσει πάρα πολύ χαλαρό. Δηλαδή τώρα δεν μαζεύω καθόλου, δεν μπορώ να μαζέψω. Μας έχει πάει το ρεύμα στα 600 συν, από τα 500 κάτι που ήμασταν και έπεφτε. Και οπότε τώρα είμαστε ασφαλείς. Έχω πάρει και 200 μέτρα στο ψάρι. Πόσο να πάρει να πάει κάτω. Άμα ήταν να πάρει να έχει πάει κάτω, το είχε πάρει εδώ και πολλή ώρα. Οπότε υπομονή να δούμε τι φέρνουμε. Και πολύ προσοχή τώρα στο χειρισμό θέλει. Πάρα πολύ. Πριν που μου έκανε ένα φευγιό, το άφησα τελείως ελεύθερο, φαντάσου, και το κρατούσα με το δάχτυλο. Ίσα ίσα τα φρένα. Ίσα ίσα, δεν έβαζα καν δύναμη καθόλου. Και τώρα πατινάρει το μοτέρ. Απλά θέλει λίγο προσοχή όταν έχετε λίγο γρήγορα να βάζω πιο πολύ μεγάλη ταχύτητα. Γιατί όταν πατινάρει είναι και αυτή η παγίδα, ότι επειδή βάζει λίγη δύναμη, να μην καταλαβαίνεις τι γίνεται όταν το ψάρι αρχίζει και σου δίνει περισσότερο χώρο. Τώρα πατινάρει πάρα πολύ το μοτέρ. Όλο ένα πλοίο. Να βλέπεις. Τώρα πατινάρει, δεν φέρνω. Είμαστε στον πλέαμα, δεις, κοίταξε πως αργά μπαίνει μέσα. Κάτσε να δεις ξανά το κίτρινο. Το άλλο άσπρο, δηλαδή τώρα δεν έχω μαζέψει 1 μέτρο ακόμα. Πειράζει υπομονή τώρα. Σιγά σιγά. Μέτρο, το ψάρι το κερδίζουμε τώρα. Και το φέρνει και το ρεύμα πάνω τώρα. Μην κάνει καμιά απότομη και έχει και τριφτεί, έτσι. Γιατί τριμμένο παράμαλο, δηλαδή βραχωμένο σημαίνει κατά πάσα πιθανότητα τριμμένο παράμαλο. Πάρα πολύ σημαντικό. Να είσαι προσεκτικός μετά από αυτό. Και πάντα είναι αυτό που λέμε, σου κόβεις τα 200 μέτρα από κάτω, λες αχ, μα το φέρνα πιο γρήγορα. Μετά, μα το έχεις σφίξει τα φρένα, λες αχ, και να μην τα είχα σφίξει τόσο. Δεν υπάρχει κάτι δηλαδή που να... άμα το χάσεις, κάτι έχει συμβεί. Τώρα μπορεί να είναι πιο εύκολη μάχη από τον μπαλά που έφερνες, δηλαδή εννοώ σαν κούραση, αλλά έχει πολύ στρατηγική λεπτομέρεια. Συγκεκριμένη φάση τώρα. Δηλαδή, ξέρεις, πριν σου λέω που μου τράβηξε, που το άφησα ελεύθερο, έκανα ότι πρέπει να το κάνω έτσι. Και μετά να είσαι ταυτόχρονα πολύ γρήγορος να το πάρεις και ούτω καθεξής. Αλλά μου φαίνεται μεγάλο ψάρι, να ξέρεις. Δηλαδή, στην αρχή μου φάνηκε, τέλος πάντων δεν είναι ψάρι 10 κιλά, θέλω να σου πω. Ή 12, πρέπει να είναι πάνω από 15. Τώρα, άμα είναι 35 ή 25, δεν ξέρω. Μετά την άλλη φορά, λέω βλάχος, το ξεκόλλησα στα μεσόνερα, μου κάνε βου
Και πάει τέρμα κάτω πάλι το ψάρι. Και λες τι έγινε, ρε. Δεν το έχω φέρει στα μεσόνια και δεν έρχεται. Να δω άμα βάλει το κόκκινο μέσα, ρε. Να το βάλω. Γιατί όταν κάθε φορά που κάνει έτσι λίγο πίσω η βάρκα, παίρνει λίγο φρένο. Μέτρο στο μέτρο κέρδιζε. Οριά με την οριά. Άρε Κωστάρα, άμα το βγάλω αυτό το ψάρι, στα αφιερώνω. Στα αφιερώνω, πως μας αφιερώνεις και εσύ πολλά ψάρια. Τα αφιερώνω και σένα. Και αυτό. Οριά με την οριά. Σε στείλω πρώτος. Να βγάλει και το πρώτο ψάρι το tribute, Πρέπει να το βγάλει. Πρέπει. Οριά με την οριά. Σε στείλω πρώτος στο νερό. Να πας για να γραδάρεις. Μα εσύ θυμάσαι τη Σμαρό και την Καλαμαριά. Τώρα έρχεται όλο και πιο εύκολα. Μάλλον έχει βγάζει φούσκα σιγά σιγά. Και λέει έχω σηκώσει το βράχο των αντικητήρων. Κομμάτι από το ναυάγιο. Ξέρεις, άμα σου χαλαρώσει λίγο, επειδή το επειδή το πλάνος είναι 400 γραμμάρια, ξαναπάει κάτω με τη μία πλάνο. Και άμα το ψάρι έρθει λίγο προς τα πάνω, βλέπεις, τώρα έρθει προς τα πάνω το ψάρι μόνο του. Και άμα σου πάρει λίγο προς τα πάνω το ψάρι, φίλε, κινδυνεύεις να το χάσεις. Θα τραβάει το ψάρι. Τραβάει. Χτύπα κι άλλο. Θα τα αντέξω. Δεν θα φύγω έτσι, απλά θα παλέψω. Τώρα το άφησα μόνο του να πάει όσο θέλει κάτω, δεν με νοιάζει. Το έχω τελείως ελεύθερο. Γιατί δεν ξέρω πώς έχει τρίψει, έτσι, και το έχουμε φέρει τόσο πάνω. Και τώρα έρχεται από τη φούσκα. Για ποιο λόγο λοιπόν να το ζωρίσω τώρα εγώ να του κάνω μάχη? Άστο. Μου πήρε 10 μέτρα και τι έγινε? Τώρα που ξανά έρχεται λίγο, θα του κάνω ένα κλικ. Θα φρένα παραπάνω. Και θα το φέρνω σιγά σιγά πάλι. Σιγά. Κάθε 10 μέτρα και ζορίζεται και παραπάνω αυτό, τη φούσκα του. Ωραία, κοίτα πως τραβάει, κοίτα. Τώρα δεν το ζορίζω καθόλου. Φίλε. Το άμα είναι βλάχος, φίλε μου. Πήρε τώρα μία, είδες? Δρόγκος δεν είναι πάντως. Τόνος επίσης δεν είναι τόνος. Ξηφίας μην είναι, αλλά ξηφίας πιστεύω θα κινούνταν πιο γρήγορα. Και τώρα έκανε ένα δεύτερο τελευταίο να σπασμών. Θα κάνει βλάχη τέτοια κεφάλια να ξεστρώ γρήγορα, αλλά το είχα και τελείως χαλαρό, έτσι. Δεν τον ζόρισα καθόλου. Φίλε, είναι πολύ νοχελικό μετά πάλι τώρα, καταλάβες. Τώρα όπως τραβάω είναι πολύ νοχελικό το ψάρι. Θέμα να μπορέσουμε να βγούμε κιόλας, γιατί άμα είναι να μείνουμε εδώ πέρα μέχρι τη νύχτα, άστα να πάνε. Εδώ θα είμαστε μέχρι να ξημερώσει. Ναι. Οπότε το έχω πει, αυτό έχω μετανιώσει. Ναι. Ότι κατά 70% είναι βλάχος. Παρόλο που έκανα ένα κεφάλι 50 μέτρα εκεί στα μισά. Θα μου άρεσε πολύ να είναι μαγιάτικο, γιατί είναι εντυπωσιακό να πάρεις μαγιάτικο στα 550 μέτρα. Είναι κάτι που, ξέρεις, κατά πάσα πιθανότητα δεν το ξέρουμε καν. Και στο εξωτερικό πιάνουν πολλά στο deep slow, έτσι. Στο βαθύ slow δηλαδή βγαίνουν πάρα πολλά μαγιάτικα. Εμείς εδώ δεν βγάζουμε. Βέβαια δεν ασχολείται και κανείς. Οπότε ξέρεις, είναι κάτι το οποίο δεν μπορείς να το ξέρεις. Αλλά θα ήταν μια πολύ ωραία παρατήρηση. Και δίνω και μια πιθανότητα, μάλλον 50-50 θα το πω έτσι, να πω μαγιάτικο για καρχάριας. Καρχάριας δεν ξέρω πώς χτυπάει ο καρχάριας ο μεγάλος. Οπότε
Δηλαδή μέχρι 12 κιλά ψάρι που έχω πάρει ξέρω πως είναι πάνω κάτω. Αυτό το ψάρι δεν είναι 12 κιλά. Οπότε αν είναι καρχαρίας δεν το γνωρίζω, θα το δείξει η ιστορία στο τέλος. Πάντως τόνος δεν είναι, ξυφίας δεν νομίζω να είναι, γιατί είναι πάρα πολύ νοχελικό ψάρι αυτό. Ο ξυφίας δεν νομίζω να είναι νοχελικός καθόλου. Οπότε θα δούμε τώρα. Πιστεύω σε λίγο θα αρχίσουμε να το βλέπουμε και στο βυθόμετρο, γιατί το ρεύμα είναι λίγο έτσι και μας κρατάει άγκυρα. Έβαλα άγκυρα δηλαδή τώρα. Οπότε σιγά σιγά θα αρχίσουμε να το βλέπουμε και στο βυθόμετρο. Κάπου. Να βλέπουμε που βρίσκεται και να ξέρουμε τι μας γίνεται. Απλά τώρα και με την άγκυρα είναι πιο εύκολο να το φέρω πάνω, γιατί χρησιμοποιώντας την άγκυρα δεν με παίρνει τα μέτρα που έπαιρνε το ρεύμα και ήταν πλάγια χωρίς να σηκώνω πολύ το ψάρι. Δηλαδή λειτουργούσε επί 45 μοίρες το τράβηγμα, ας πούμε. Τώρα είναι όλα προς τα πάνω. Ενώ πριν έπαιρνα στο ψάρι απόσταση πλάγια και προς τα πάνω και ό,τι μάζευε η μανιβέλα. Τώρα που βάλαμε την ηλεκτρική άγκυρα θα έρχεται μόνο πάνω. Αλλά τη βάλαμε μετά που ήρθαμε σε safe σημείο. Θα μπορούσα δηλαδή να έχω για την αρχή, αλλά ήθελα πρώτα να μας βαθύνει. Τώρα πήγαμε στα 660 και μετά να πατήσω άγκυρα. Φίλε, τώρα λογικά είμαστε και πιο πάνω από πριν. Δηλαδή, μου πήρε κάποια μέτρα στο κεφάλι που έκανε και το άφησα και πήρε. Αλλά τώρα πρέπει να είμαστε λογικά max 200 μέτρα. Δεν είναι και πολλά έτσι, γιατί φαντάζομαι έχεις πατώσει στα 600 και ήμασταν και λοξά, άστα να πάνε. Πρέπει να έχω αφήσει 700 μέτρα. Τα 200 είμαστε καλά να έχουμε ακόμα. Βέβαια, ήμασταν 200, πρέπει τώρα το ψάρι να το βλέπουμε από κάτω. Θα έπρεπε. Οπα. Θα έπρεπε να ήσουν εδώ. Άμα δει καμία ψηλά να ανεβαίνει, εμείς είμαστε. Σιγά σιγά τώρα πρέπει να μπαίνει και στον πόνο καλύτερα, γιατί έρχεται από κάτω το ψάρι. Κανονικά δηλαδή το ψάρι πρέπει να βγει εκεί, γιατί τα ρεύματα, εμείς καθόμαστε ακίνητοι και το ρεύμα το πάει σιγά σιγά προς τα πίσω. Οπότε το ψάρι σιγά σιγά πρέπει να βγει προς τα εκεί. Τώρα μπαίνει όλο και πιο κοντά σε εμάς, έρχεται. Τώρα κοίταξε, το έχω από τα 250-200 πιθανόν. Κάπου εκεί πρέπει να είναι το ψάρι, από τα 250 στα 200 φαντάζομαι. Έτσι όπως το βλέπω, δεν τα μέτρησα κιόλας. Πώς έχω μαζέψει. Μην είναι στα 300 να λες, εκεί πέρα βλέπω κάτι. Άστα να πάνε, άμα έχω άλλα 300. Και δεν το βλέπω κιόλας, μου κάνει απίστευτη εντύπωση δεν το βλέπω το ψάρι κάτω το βυθόμετρο. Μου κάνει απίστευτη εντύπωση, έτσι. Τώρα έχω μαζέψει 50 μέτρα πριν από ότι έχω 200. Το είδες? Μου πήρε τώρα 10 μέτρα το ψάρι συνολικά. Πού είναι ρε φίλε? Δεν θα τρελαθούμε τελείως. Θα κάνουμε εδώ πέρα πόση ώρα είμαστε και γράφω. Μόνο μετά το σταμάτημα είναι 26 λεπτά, πάνω από μισή ώρα το παλεύω το ψάρι. Ξέρω εγώ τώρα τι να πω ρε. Υπάρχει και κουράζομαι που δεν το βλέπω, να ξέρω που είναι. Και ξέρεις τώρα από μέτρο σε μέτρο θα φανεί, δεν γίνεται. Μέτρο σε μέτρο. Πού είμαστε? Μπορώ να το πιστέψω αυτό το πράγμα. Μπορώ να το πιστέψω.
να μην ξέρεις τι είναι, να μην ξέρεις που βρίσκεσαι. Δηλαδή, είναι όλα αυτά μαζί που δεν ξέρω τι έχω να κάνω. Φαίνεται τρομερά βασανιστικό όλο αυτό. Πρέπει να είναι εκεί τώρα στα 200, το βλέπεις? Κάτι έγινε πιο έντονο εκεί στα 200. Να το βλέπεις, ξεπέρασε τώρα. Από πάνω, να το, περάσαμε τα 200. Εμείς είμαστε αυτοί που ερχόμαστε. Δεν μας πήρε τίποτα, αλλά σε μέτρα, δηλαδή καλό είναι αυτό, λογικά. Κουράζεται και πάει. Τι μπουκάλι είναι αυτό? Έχει μέσα... Τι έρχεσαι να σε Θες να έχει τέτοιο? Μήνυμα. Ναι, αυτό λέω. Εκείνο είναι το ψάρι μου, να το, αυτό εκείνο που είναι 150 μέτρα. Για να δούμε ρε φίλε. Για να δούμε τι θα γίνει, τα όνειρά μας θα γίνουν πραγματικότητα. Φίλε, από τα 600 τώρα στα 100 πρέπει να έχει σκάσει αυτό το πράγμα. Ό,τι και αν είναι. Δηλαδή, ακόμα και ψάρι που δεν σκάει να είναι, θα έχει ζοριστεί τόση διαφορά πίεση. Βέβαια, θα μου πει: είμαστε εδώ μισή ώρα και το φέρνουμε σιγά σιγά. Ναι. Όλα μπορεί. Θα πρέπει να είμαστε 100 μέτρα, φίλε, σχεδόν. Έλα να δούμε. Η αγωνία κορυφώνεται. Λοιπόν, 100 μέτρα. Πάμε. 100 μετράκια. Πάμε. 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 90. Και για την ακρίβεια 70 μέχρι να το δούμε. 60 μέτρα μέχρι να το δούμε. 50 μέτρα μέχρι να το δούμε. Έλα, σκάσε ρε παιδί μου. Έλα. Θέλει 70 μέτρα για να είναι στη βάρκα τώρα. Έχουμε 70 μέτρα στη βάρκα. Σε καμιά 50 μέτρα λογικά θα το δούμε ρε. Έχει τεράστιο βάρος. Ο βλάχος τώρα 50 μέτρα από κάτω δεν θα έχει τόσο βάρος. Πιστεύω, ξέρω εγώ. Τι αγωνία είναι αυτή ρε παιδιά. Αυτή την αγωνία δεν έχω ξαναπεράσει. Πραγματικά δεν έχω ξαναπεράσει. Γιατί ξέρεις, δεν ξέρω και τι ψάρι είναι. Περί τίνος πρόκειται. Άμα δεν ξέρεις περί τίνος πρόκειται, έχεις πολύ μεγαλύτερη αγωνία. Και να το έχεις παλέψει 600 μέτρα και να το φέρεις πάνω. 30 μέτρα θέλουμε. Πάμε, λίγο έμεινε. Λίγο έμεινε. Άμα ζήσουμε να το δούμε, δεν πάθουμε καμιά έμφραγμα. Τώρα θεωρητικά έχουμε 20 μέτρα, Θεωρητικά. Ναι, και δεν το βλέπουμε μάλλον γιατί είναι μαύρο, Δεν το βλέπουμε γιατί είναι μαύρη η μοίρα μας. Να το, δες μέσα. Καρχαρίας ήταν ρε φίλε. Ελπίζω πως όχι δηλαδή. Αλλά... Το είδες? Ναι, είδα εκεί. Τι είναι αυτό ρε φίλε, θηρίο Τι είναι αυτό που έρχεται? Δεν ξέρω. Μόνο μην είναι καρχαρίας, σε παρακαλώ. Σας παρακαλώ κύριε μου. Μόνο καρχαρία δεν θέλω να δω αυτή τη στιγμή. Αυτή την υπέροχη ώρα. Πάλεψα τόση ώρα το ψάρι μου, ωραία. Να το φέρω εδώ. Τι είναι αυτό ρε φίλε? Τι είναι αυτό, βάτος? Την τρέλα μου. Βάτος είναι. Τουλάχιστον το είδαμε. Εβίβα. Πάρε ένα βάτο. Που είδες το ψάρι μου, 50 κιλά ψάρι έτσι. 50 κιλά ψάρι τώρα, βάτος. Ξέρεις τι δόντια έχει αυτό? Και δεν είναι τα δόντια, έχει πανοπλία. Πρέπει να το δεις αυτό το ψάρι. Και εγώ δεν έχω δει ποτέ από κοντά, έτσι. Και πώς δεν το σκέφτηκα ότι μπορεί να είναι αυτό. Απορώ. Απορώ και με μένα, ναι. Μιλάμε 50 κιλά ψάρια. Παίξε 2-3 εκεί πέρα δυνατές να τελειώνουμε. Να τα κόψω όλα να πάει στην καλή ώρα. Κοίτα ένα ψάρι, φίλε, θηρίο, Μα δεν νοιάζει να μας φάει το σκάφος, φίλε.
ένα πράγμα, Τι είναι αυτό, ρε. Βάτος, μα. Απίστευτο, Τρομερό. Απίστευτο, Πω, μα. Χριστί. Θέλω βοήθεια. Βάστα καλά, βάστα. Άσε κάμερα. Άσε κάμερα. Πιάσε το ψάρελα λίγο μακριά του πάρα. Όχι, με το γάτζο εκεί κρατάς. Ένα ψάρι. Κρατάς εκεί. Κράτα εκεί. Τι θα το κάνω αυτό. Άστο. Όχι, μην τα αφήσεις. Βάστε κι εσύ. Την τρέλα. Πέρασε. Τι είναι αυτό το ψάρι, ρε. Δεν ξέρω, ρε. Μου φαίνεται όμως ότι μπορεί να ανέβει στην παράκα για να μας σχετίσει. Το έγραψα. Την τρέλα μου. Τι να το κάνω. Εγώ φοβάμαι να μπω μες στα Πω ρε φίλε. Να σου πω, περίμενε λίγο. Να αφήσω το καλάμι. Ναι. Λίγο στην άκρη. Κρατάς εδώ. Ναι. Ωραίος. Περίμενε. Ό,τι μπορείς κάνω εκεί. Μπας καταφέρω να του περάσω μια θηλιά στην ουρά. Με το σκοινί, περίμενε. Πω. Τι βγάλαμε. Και να το ελευθερώσουμε. Έρχομαι, φίλε μου. Κράτα εκεί. Έρχομαι. Πρόσεχε μη σε βουλιάξει. Περίμενε να του βάλω τη θηλιά. Κρατάς λίγο, έχεις ακόμα αντοχές. Ναι. Είσαι ωραίος. Ψάρι, δεν έχω ξαναδεί τέτοιο ψάρι. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο ψάρι. Περίμενε. Μα δεν νομίζω να το κρατάει αυτό. Αλλά λέμε τώρα. Ή πάμε να το βάλουμε μαζί, ρε. Περίμενε λίγο, περίμενε. Κάτσε. Θα το βάλω. Πρόσχε. Γιατί το δέρμα του αυτού είναι δεν πιάνεται. Δεν πιάνεται το δέρμα του, ρε. Θα γίνει μαλακίες. Δες ένα ψάρι, ρε φίλε. Κρατάς, κράτα εκεί. Κράτα λίγο. Ωραία. Έλα από εδώ. Τραβά το λίγο μέσα ακόμα. Ένα ψάρι. 3 μέτρα. Λοιπόν, περίμενε. Κρατάς. Θα φύγει το... Κράτα εκεί. Να κλείσω λίγο. Του βγάλω τα αγγίσια. Γρήγορα. Περίμενε, καλέ μου. Τι καλέ μου δηλαδή, που είσαι σαν ανάποδο, σαν... Έχετε ένα μάτι, Αυτό το ψάρι. Έφυγε το αγγίκτο. Πάει ο παγιστωτής. Πώς έμεινε ο παγιστωτής απάνω. Θα είχε πέσει θάλασσα. Μεγάλη. Ωραία, το έχουμε. Ναι. Ωραία. Αλλά τέλος πάντων, εμείς θα κάνουμε την προσπάθειά μου. Για να δούμε. Εντάξει, αυτά ξακούσαμε, δεν θα τα φέραμε. Wow. Φεύγει. Μιλάμε. Τι ήταν αυτό πάλι, ρε. Γιώργο, Τι, για πες μου τι ήταν αυτό. Έχεις την πάνω μου. Μακριά πάλι καλά που έπαιρνε τη βάρκα. Μιλάμε, δεν υπήρχε έτσι. Όξο.
Γεια σας ρε παιδιά. Γιατί θέλω ρέση χώρο. Αλλά μπορεί να το βάλει και μπροστά. Ναι, ρε, όπως θέλει. Ωραία, τράβα. Εκεί, μπορεί να το δεις εκεί. Από την πίσω μεριά, να είναι χαλαρά από εδώ και το ενδομένο πίσω. Ρε. Θα φας κρίμι πέστο. Σε 5 λεπτά και είναι έτοιμο. Και με τα χέρια. Με τα χέρια. Εδώ παλιά ήταν εσύ, 10 χρόνια είσαι εδώ. Μα έχω να έρθω πολλά. Εγώ έρχομαι εδώ. Ζωάρα είμαστε εδώ μέσα. Το βράδυ μπορεί να έχει και 6 βαθμούς. Αλλά εντάξει. Το θέμα είναι να βγει ο ήλιος, να είναι στεγνά όλα, να βγαίνεις ήσυχος. Κάναμε το λάθος και πήγαμε στο λιμάνι και 5 η ώρα οι άλλοι ξεκινήσανε. 5 ώρα το πρωί. Φασαρίες, τρεις ο ένας, βγάλω ο άλλος. Βγήκαμε κι εμείς παρά έξω και κοιμηθήκαμε. Έχει πάει 9 η ώρα, δεν έχουμε σηκωθεί. Αυτά είναι. Τι κάνουμε. Πώς πάμε. Καλά. Σήμερα ήρθατε. Τώρα έχει γενικά ψιλοβαθιά ψάρια να ξέρετε. Έχετε ψαρέψει καθόλου. Σφαρά είναι. Είναι παρθενικό ταξίδι. Τι να σου κάνω τώρα που έχω. Θέλω να πάω τώρα. Άμα θέλετε τα ψαρεύα μαζί, βολές δεν κάνετε. Και έρχομαι την πρώτη φορά εδώ πέρα, πάπα ροφός, κομμένος, ξανά κομμένος, ξανά ροφός. Τέλος πάντων μου χτυπήσανε μόνο ροφή. Έχω έρθει από τότε 100 φορές, δεν έχω πιάσει ποτέ μία στήρα. Και του λέω ρε άτιμε, του λέω εμένα μου δεν σου λέω το κομμάτι στήρες για να πάω τι γίνεται και να σου πω τι έχει. Γιατί δεν μπορεί, άμα έχει στήρες θα πιάνα μία, δεν πιάσει ποτέ. Πιάσει τώρα μία για να με διαψεύσω. Να δούμε. Γιατί συμβαίνει αυτό μεταξύ ψαράδων, να ξέρεις. Σου δίνουν ένα στίγμα που το έχει ο χάρτης και σου λένε δεν πας να δεις εσύ να μου πεις και εμένα. Και πας εσύ μετά και λες πω ευχαριστώ για το στίγμα, είχε γεμάτο συναγρίδες. Και λέει ο άλλος όχι, είδες. Και σε ευχαριστεί και μαθαίνει τι έχει. Και ξέρεις αυτά τα σημεία,
όταν είναι μεσοπέλαγα και δεν έχουν κάτι άλλο γύρω-γύρω, δεν είναι ότι θα βρεις τα ψάρια, ας πούμε, δίπλα στα βράχια ή θα τα βρεις 20 μέτρα πιο βαθιά. Ένα κομμάτι είναι εδώ, ένας πάγκος, τελεία. Και αφού έχει ζωή και γενικά τα ψάρια σήμερα, βλέπαμε δηλαδή αυτές μέσα από χτες ψάρια στα 50-60, λογικά θα έπρεπε να υπάρχει κίνηση εδώ. Οπότε τώρα που έχω βάλει το 120 εδώ το ξόκο, το τεράστιο δόλωμα για τις ροφούς με πετρία, συνταδιάρι παράμαλο και αυτά, και δεν χαρίζει και η ομάδα τώρα, ξέρεις. Κάτι γιατί πέφτει, βλέπεις που μαζεύτηκε το ψηλό. Ναι. Όταν μαζεύει το ψηλό, πολλές φορές κινείται μεγάλο ψάρι. Και είναι και που κατέβηκε το δόλωμά σου, τώρα παίζει να Γι' ήρθε. αυτό σου λέω. Δηλαδή έρχεται το μεγάλο ψάρι να φεύγει κι άλλο ψηλό. Έλα. Πάρε τα ροφάκλα. Ωραίο ψάρι, αλλά δεν μπόρεσε να κάνει και πολλά τώρα εδώ. Πετρία, τι να κάνει. Στο δευτερόλεπτο τον έφερα. Να τον, ναι. Φαίνεται. Έχει γούστα να είναι πεντάρα στήρα, ρε φίλε. Και να βγω, να με διαψεύσουνε. Στηράκλα, φίλε. Όπα. Μια στήρα. Αυτό πρέπει να είναι 6 κιλά. Μιλάμε μια στήρα, Πω, ζορίστηκα τώρα. Τα κατάφερες να. Κοίτα τι τρώνε. Κοίτα τι τρώνε. Εγώ απορώ πως χορταίνω με αυτά τα πράγματα. Θα μου πεις καλύτερα του πήγε το ξόκο. Σίγουρα όχι. Φίλε, ψαρούκλα, Αυτή είναι 99% πάνω από 5 κιλά. Αλλά ψαρούκλα. Για ραφούς πηγαίναμε με το μεγάλο το ξόκο και μας έκατσε στη ράκλα. Ψάρι ωραίο. Ωραίο ψάρι. Πιάσαμε τη στήρα μας, τη βάζουμε στην εφαρμογή και είμαστε έτοιμοι. Τη γράφουμε και στο βυθόμετρό μας το στίγμα μας. Και πάμε τώρα να δούμε τι θα δούμε. Άσε, γιατί μπορεί να είναι μικρός ζωφός να ελευθερώσουμε. Αλλά ναι, ροφός δεν είναι. Κάτσε, γιατί βγάζει και φούσκα, ρε γάμοτα. Δεν πειράζει. Λούτσος. Για εντά πιάσαμε. Den είχα πιάσει και από κάτω και από πάνω. Ρε κοίταξε ρε, που πήγε ο Λούτσος να φάει το τέτοιο. Μα δεν τον ελευθερώνω γιατί δεν τον βλέπω να ζει κιόλας. Τα αίματα, κοίτα πως τρέχουν τα αίματα. Το σκάσιμο είναι αυτό. Έχουν βγει τα αίματα, δεν είναι από τραυματισμό. Μισό μίλι παρακάτω, ούτε μισό μίλι προς τα εδώ, είναι όλο είναι ένας γκρεμός και είναι όλα εκεί πιο καλά κομμάτια. Ούτε μισό μίλι από εδώ είναι. Να σε ρωτήσω,
Και κάνει και τσαοσάρες εδώ, μεγάλα ψαεφτάρια, κάνει τέτοια ψάρια. Εδώ και από εδώ όμως πίσω. Ναι, είναι ένα πέσιμο, ρε, όλο εδώ το πέσιμο Ναι. κάνει και πάει από, άμα πας πολύ πάνω δεν είναι πολύ καλό, από λίγο πιο πάνω από εδώ και όλο να πάει κάτω. Άμα σπορείς εδώ κάτι πρέπει να πας κανένα καλό. Έχει σίγουρα πολύ μεγάλα ψάρια, ρε. Σίγουρα. Πάμε λοιπόν. Είμαστε καθοδόν για ένα κομμάτι για μπαλάδες που δεν το ξέρουμε. Θα το βρούμε τώρα. Αλλά πάμε να τους θαρεύσουμε. Κάτσε να δούμε τι είναι. Ένα σκορπίδι μεγάλο και ένας μπαλάς. Διπλέτα. Ωραία ψάρια. Πάνω σου λέω και μπαλάδες. Πήρα μια στήρα 6 κιλά το πρωί. Και 3 λέει ψάρια άσπρα, λέει μεγάλα. Τώρα δεν να πω. Γιατί η ζωή στο Trigons είναι ωραία. Το μόνο κακό είναι το τηλεκοντρόλ του ηλεκτρικού. Έπρεπε να είχα πάρει ηλεκτρικό με τηλεκοντρόλ, να το πατάω από μακριά. Να μην σηκώνομαι. Ωραία φίλε. Θα δούμε τι ψάρι είναι, ρε φίλε, γιατί είναι πολύ καλό ψάρι αυτό. Και να το φέρω πάνω. Μπορεί να κάνεις μπαλάς δίκυλος. Sorry. Δηλαδή μπορεί να είχαμε και κανένα ακόμα, αλλά θα δωρώσουμε τώρα να δούμε. Από ό,τι βλέπω δηλαδή 1, 2, 3 ψαράκια. Πέντε, 4, 3, 2, 1. Μαζεύουμε. Τελευταία που θα ρίξουμε. Ωραία ψάρια, ψαρούκλες. Τώρα πάμε να πιάσουμε τα μεγάλα κρεβάτια. Θα ξαπλώσω, να ράξουμε, να σκεφτούμε τις επιτυχίες που κάναμε.